Θα λες μας ποιος είσαι. Ποιος είμαι? Ναι. Το όνομα σου ποιο είναι. Το όνομα μου είναι Σπυριδονίδης Ιωάννης. Ιωάννης Σπυριδονίδης. Θα δώσω κάτω στο δωράκι και τα κάτω στο δαπές. Ναι. Και πόσο χρόνο Τα είσαι. δαπές κάτω. Και είμαι 80 χρόνων. 80 χρονών είσαι. 27 γεννήσεως. 27. Ναι. Αλλά ο κύριος και η μάνα έρθανε στην Τουρκία, στον Πόντο. Κύριε μου, η μάνα δεν ήταν εκές. Η μάνα με εκές γεννήθεν το 1902 γεννήθεν η μάνα. Και ο πατέρα γεννήθεν το 1800 και δηλαδή πέθανε 98 χρονών ο πατέρα. Αδά έπεθανε και οι δύο. Και οι δύο αγακάτασαν, ναι. Και οι δύο αγακάτασαν. Εσύ Αδά γεννήθες και έμεινες ποπάς πότε. Όχι, εγώ ήμουν 56 χρονών όταν ήμουν ποπάς. Τρανός. Τρανός μόνο τότε. Θέλησα να ήμουν ποπάς, η αλήθεια να λέγεται από νωρίς όταν έπαιρνε αυτός ο Χαρίτων Νεστός. 3-4 φορά σε παρήγγειλε να φιλοτονάμε και ποπαδία και θέλει να ήμουν ποπάς. Ναι, έμεινε τότε, πίναμε καπνά, είχαμε ζώα, πίναμε σιτάρια, πίναμε τώρα, και θέλει να ήμουν ποπάς. Και εκεί στο τέλος άμα κυβέρνησαμε παίρναμε, τώρα έμεινε ποπάς και ρωτάς. Να ήμουν από νωρίς. Ωραία. Αν τώρα σκάλωσα λίγο για την κύριε και τη μάνα. Είπα, αυτό μέρος έφτανε. Είπες, ασοκοιμούσατε. Η κύριε και η μάνα δεν ήταν ασοκοιμής μετέρ. Κοιμής μετέρ. Μετέρ έλεγανε Το μεταλλείο. Μεταλλεία, είσαι μεταλλεία. Έλεγε η μάνα, έλεγε μας η μάνα, όπως είναι το ατυμένο το χωριό και πίσω βουνό, και απαγάγου του τα κάνει κάπως. Και όπως είναι το χωριό ήμουν στο συμπάθη έτο το κοιμής, το πολιτεία. Κοιμής λέγανε. Τουρκικά κοιμής, ξέρω. Το κοιμούς, ναι. Ναι, αυτό δηλαδή κοιμής λέγανε. Και ακόμα κοιμής λέγανε. Εκείνο έτονα έτσι όπως ήμουν και βάθη και το χωριό και απέναντι. Εκείνο ήταν ορμάν και ήταν ομάλ. Ναι, αούτο το πίσω του έτονα βουνό εντάξει το χωριό. Και μπροστά του έτονα το κοιμής και έτονα μέχρι να έρθει κομμάτες ολοκάμπος. Κάμπος. Και νερά, μόνικα νερά, έψαχα νερά από να πει. Και έγιναν μια χαρά έγιναν. Δούλευανε το χρόνο λιακές 4-5 μήνες. Όλοι αυτοί ήταν μαστόρ. Άλλος χτίστης, άλλος γαρμωτής, όλα τα τέχνης δούλευαν. Και εκείνη η γυναίκα που ήταν οι λεσοράδες, οι Ελληνίδες που είχαν αυτούς, εκεί έπλεκαν κάλτας και έπαιρνανε πούνα να τα λέει. Σαν τόσο κοινωνάς η Τουρκά δούλα από εκεί σε βγάζανε. Και έγιναν οι με εκείνα. Έγιναν οι πολλά καλά. Η μάνα μου κλείσατε είναι πολλά κάπνα. Το κάπνα, παραγωγός, πολλά κάπνα. Έπινε καπνάλα και γίνανε ατσάρια, να πίνανε πολλά στρέμματα. Λοιπόν, και εκεί στο Τιμής έβγαινε έναν παιδί δικηγόρος. Έναν νέο παιδί, ξέρετε δικηγόρος. Και αυτός εσκόσεται την απατρή και στο Τιμής και πήγε να το Ρωναίος. Ναι, όμως. Ρωναίος. Ναι, τη μάνα σου ο πατέρα. Επειδή έβγαινε τον δικηγόρο να τους νέους και πήγε και κάτι συμβουλευτές, πήγε έναν τραπέζο του Μοξοκά, έναν καθίσμα και κάτι δικά και πήγε δικηγορική. Και λέει του λέει ο πατέρα μου, έτσι και έτσι που είσαι βγάζει μια άδεια να αυτό καπνά. Και εγώ μπορώ. Ούτε ώρα σου και βγάλω στην αδεί και πήγε πλήρωσε εκείνον και έβγαλε την άδεια. Έβγαλε την άδεια και φύγε μετά τα ελεύθερα τα καπνά. Γιατί λέει 40 χρόνια λέει, εφύγευα με 5-10 στρέμματα, με παίρνανε προδίναν έχουν τα λιτούρ, τα μισά. Αλλά και τον άδεια και δίνανε. Και δίνανε άδεια. Αν μου πλέον αυτός ο δικηγόρος ο Τούρκων αυτός ο και ήταν και Τούρκος. Τούρκος και αμάν έβγαλε να του μιλάει. Και λέει η μάνα μου ήθελα πει ο πατέρα μήπως πια. Εδώ πήραν τον παράδας. Ναι, πέρασε να του και έβγαλε στον πινάδι. Και πίναν λίγο 40-50 στρέμματα καπνάδι, πολλά καπνάδι. Και αυτό έπιναμε. Και μάζευε εργάτες, λέει ο πατέρας εργάτας. Και πέρανε δούλευαν εκεί. Και τα καπνάδι. Και εφόσον είχε προλαβαίνα ματά, πώς το ματέρα είχε προλαβαίνα ματά, και εκείνα μπροστά 2-3 σχέδια ξέρουν τα νερί και έπαιρνανε το πρωί εκείνα όπως τα μαλακαμάζια, ματά βάλαμε τα τσουβάλια και φέραμε τα σπίτι και εκείνα 3-4 χαβάνε
έκοφταν συνέχεια. Καπνό, δεν κόφταν καπνό. Και έρχονταν να σαβάθει από πέσα στην Τουρκία, να σαβάθει στην Τουρκία, αυτό πώς είναι το κελάμ. Επαίκες με τα καμένια και με τα άλογα και με τα μουλάρε και φόρτωναν αυτά τα καπνά και πλήρωναν τον πατέρα πει και φόρτωναν τα κεπράνη που είναι να τα καίει. Κάπου δεν τον ισχύει τον νοικές. Βέβαια το κομμάτι του καπνού. Και οι Τούρκοι πίναν καπνό. Και οι Τούρκοι πίναν καπνά, οι Τούρκοι δεν και πίναν. Οι Τούρκοι ήταν τέμπερ χαλάδες. Εκείνος ο κάμπος. Όλοι έτσι λένε. Τα πάρε του παιδί. Εκείνα είχαν εκείνοι οι Τουρκσάδες δουλεύανε και οι Τούρκοι αβάσαν τον ίχνος και δούλευαν και πίναν. Και χαμπαρκή είχαν αυτό. Και με εκείνες έρθουν μια χαρά, που να μην πίναν λεφτά. Και με εκείνη το 14 ξέρουν πολύ μου. Το 14. Έλεγε ξέρουν το σε εφερπελίζεται να του αυτό το πόλεμο δεν τον πόλεμο. Και είπε εκεί ύστερα, λέει, εκείνες αριστερά του. Τι ζήσανε οι δικές σας, τι τους κάνανε? Να τι τους κάνανε. Πρώτα μαζέψανε τους άντρες και τους κλανούς εξόδια. Είχαν όριο ηλικίας, λέγανε από 15 από 16 15 μέχρι 60 χρόνια. Από 15 και τους κάνανε εσωτερική εξορία, τους στείλανε μέσα στην στα Τουρκία. βάθη, μέσα στην Τουρκία, στα βάθη. Αυτοί είχαν σκοπό στον δρόμο να τους σκοτώνουν, να την πίνανε και από το δρόμο. τα βασανιστήρια. Στον δρόμο. Στον δρόμο πήγαινε, άλλος πήγαινε, άλλος πήγαινε και πάλι. Δηλαδή έπαιρνανε και παίρνανε σύνοματουνούς, ζήτημα 700 αν έπαιρνανε, 300 έπαιρνανε άλλοι. Και πού έπαιρνανε εκεί? Μια ψωμί, μια φαΐνια, τίποτα, έπαιρνανε κρέμιζαν αφρικές και φύνανε την άλλη. Και εκεί θα παίρνανε, δούλευαν, ανέβηκαν, αυτά. Τέλος πάντων. Πώς έμαθαν οι δικοί μας ότι αυτούς που τους πήραν και τους πήρανε και εξορία, πώς μάθαν την τύχη τους, τι γίνανε? Μετά Κάποιοι γυρνούσαν, ένα χρόνο, 2 χρόνια, 3 χρόνια, φύνανε. Τους αφήναν και έρχονταν. Αλλά ούτε οι μισοί έρχονταν. Ούτε οι μισοί έρχονταν. Τέλος πάντων. Αυτό ήταν. Μετά λέει αυτούς όταν τους πήραν και πήραν εξορία, τι έκαναν? Μας αναγκάσανε, το χωριό τους ήταν περίπου 700-800 οικογένειες. Τους αναγκάσανε να βγάλουν. Είχε μέσα γυμνάσιο, είχε παρθεναγωγείο, αγωγείο, που αυτή τα άλλη η μανά μου, δημοτικά. Είχε το χωριό τους 3 παπάδες. 3 παπάδες είχε το χωριό. είχε και 3 ενορίες ή μία? 3 ενορίες το χωριό το κάνανε. 3 παπάδες είχε ο κάθε ένα την ενορία. Και τους πλήρωναν. Και τους δασκάλους αυτοί πλήρωναν. Και τους καθηγητές αυτοί πλήρωναν. Ο κόσμος από τη μέσα και τους παπάδες αυτοί πλήρωναν. Και τους παπάδες αυτοί τους πλήρωναν. Αυτοί πήγαιναν στην εκκλησία από αυτό. Τέλος πάντων. Και μετά λέει, τι έκαναν? Οι Τούρκοι τώρα ήταν αυτοί, ήταν και Αμερικάνικοι στο Κιμής, ήταν και Αμερικάνικοι. Τους αναγκάσαν και τους είπαν ότι θα πάρετε όπλα. Τους δικούς μας. Χείρα η γυναίκα. Άντρα δεν είχε, θα πάρεις και εσύ όπλα. Και θα πάρεις 10 Έλληνες, θα πάρεις να δώσεις να πάρεις όπλα. Τα αγόραζα. Αγόραζα, κοίτα. Τι πια λέω, κοίτα, από κάπου και τα σκιώμη λέω, κοίτα, τι πια. Κάνανε για να μαζεύαν το χρήμα από τους γονιούς. Να μαζεύαν το χρήμα από τους γονιούς. 10 χρυσές λίρες. Πήγαινες Έλληνες και έπαιρνες το πρώτο βρες. Τι να το κάνεις? Το άφηνες στο σπίτι σου. Έπρεπε να έχει. Έπρεπε να έχει το κάθε σπίτι να έχει όπλο. Η γυναίκα αυτή που δεν ήξερα τίποτα, δεν ήξερα, έπρεπε επιπολικά να έχει όπλο το δεκάτο. Και έτσι τους όλους τους έδωσαν όπλα. Από 10 λίρες, μάθησαν πόσες χιλιάδες λίρες, μόνο από αυτό το τακί. Δεν περάσαν, 3-4 μήνες, δεν περάσαν, θα τα μαζέψαν τα όπλα. Χωρίς να τους τα παράδεσαν πίσω. Όχι, ήρθαν, τα μαζέψανε και τα πήραν πίσω. Πήραν τα όπλα, τα μαζέψαν τα όπλα, τα πήραν. Μετά βγήκε από τους οτοπάρους μας και άρχισε και θέρισε. Έφτασε και στο χωριό τους, έφτασε και στο Κιμής μέσα, έφτασε. Ήρθε και σε αυτόν στο χωριό, ήρθε να σπάξει και αυτόν το χωριό. Και αυτόν και οι άντρες τους ήταν όλοι εξοδεία και ήταν όλοι γυναικόπαιδα. Και ήρθε στο Κιμής να σπάξει και αυτούς, να σπάξει και αυτούς, 200.000 ήταν να σπάξει και αυτούς. Αλλά οι Καναντάδες ήταν στο βουνό αυτοί.
Ήταν από εκεί μέσα από το χωριό, ήταν τα παιδιά, και σου λέει ο νομάρχης του Κινησιού, κοντά απέναντι ήταν αυτά. Σου λέει, εάν αφήσω εγώ τον τοπάρισμα και πάει αυτός τους καθαρίζει γενικότερα, οι Αντάρτες θα κατεβούν τη νύχτα και το Κινήσι αυτό θα τρώσει όλο φωτιά. Και εμάς μας θα καθαρίσουν και εμάς θα μας καθαρίσουν και θα κάνουν αντίπεινα και θα του κάψουν όλο την πολιτεία, θα του κάνει και θα σκοτώσουν κιόλας. Αντάρτες είναι. Δεν μπορούν τίποτα, δεν μπορούσαν να τους πιάσουν. Ήταν δική μας, ήταν πολύ τετραπέραν ήταν. Φεύγαν από εδώ, πήγαιναν από. Και πρώτα το βουνό τους εκείνο, που σου λέω, εκείνο έβγαζε χρυσό και ασήμι. Λέω ότι η μάνα μου λέει και τον καιρό, όταν μια γυναίκα γεννούσε και έφτιαχνε αγόρι, πω, λέει, τι χαρά που είχαν. Γιατί εκείνα μόλις γινόταν 10-12 χρονών, πηγαίνανε εκεί στις μαγράδες μέσα, λέει, και δουλεύανε. Εκεί εκείνα ήταν μικρά τα μουρά, χωρούσαν από τις τρύπες. Μεγάλο δεν χωρούσε, λέει. Μεγάλη πέρα. Και είχε ένα σακίνιο, λέει, πίσω του και έβαζε μέσα 2 φτιαριά χώμα. Βάζαν από τη μέσα από τις μαγράδες. Και εκείνα από τρύπα σε τρύπα βγαίναν έξω και εκεί όξω, λέει, ήταν τα αυτά. Που καθαρίζαν τις σχολές. Όχι, ήταν αυτά που έλεγαν τα σπαρατάκια. Όπου οι σιδεράδες πως είχαν τα μαχάνε. Είχαν τα μαχάνε. 3, 4, 5 στη σειρά μαχάνε, εκείνα χωρίσανε. Χωριστά το ασήμι και χωριστά το χρυσό. Και τα άλλα τα λοιπόν τα πετούσαν όλα έτσι. Έτσι τα τάκινα. Λοιπόν. Και εκείνο το χρυσό και το ασήμι το φορτώνανε από τη σταυλάδια και το πήγαινανε στο Σουλταχαμίτ, το Αντινούπολη. Του δυναμική. Στο βασιλιά του. Ναι. Ήταν ο Σουλταχαμίτ και ο Σουλταν Ρεσάτ. Και τις χρέσεις της που έχουν, άμα τα κοιτάξεις είναι του Σουλταχαμίτ και το Ρεσάτ. Το Ρεσάτ είναι από το τέλος μας. Και δουλεύαν εκεί. Δουλεύαν εκεί το βουνό, λέει, το τρυπήσαν όλο. Και κάτι κάνουν τρύπες, κάτι αυτά. Και όταν κάτι κυνηγούσαν και πήγαιναν κρυβένταν εκεί μέσα και οι Τούρκοι δεν μπορούσαν να τους πιάσουν. Φοβόταν να τρέχουν. Τέλος πάντων. Και δουλεύαν εκεί, λέει. Και βγάζανε καλά χρήματα, την έκανα το καρό, και εκεί το βουνό, λέει, όλο πώς το πήρανε, το κάνανε. Το κάνανε, βγάλαν το χρυσό του, βγάλαν το αυτό του και φτιάξαν ένα άλλο βουνό δίπλα από αυτά που τα πετούσαν εκεί. Αυτά που τα πετούσαν, λέει, όταν έφυγαν αυτοί, ήρθε μια γαλλική εταιρεία και τα αγόρασε από την αυτοί το δουλέψαν. Και τα αγόρασε και είπαν αυτά τα χρήματα θα πάνε ως αποζημίωση σε αυτές τις οικογένειες που το δουλέψαν εδώ, σε αυτό το μετέρ, το δικό του στο χωριό. Αυτοί τα κάνανε και θα τα δώσουν αποζημίωση. Και η γαλλική εταιρεία τα πήραν εκείνα και τα κουβάλισαν στη Γαλλία και έβγαζαν από μέσα το αλμίνιο, έβγαζαν 2-3 άλλα μεταλλεύματα, έβγαζαν άλλα υλικά από τη μέσα, έβγαζαν όλα. Και ολόκληρο το βουνό το κουβάλισαν στη Γαλλία, ολόκληρο το βουνό. Φαντάζομαι ότι είχε εκεί μέσα. Και τα στείλαν τα χρήματα, από την Τουρκία τα στείλαν τα χρήματα και ήρθαν στην Ελλάδα και φράγκο δεν τους έδωσαν να τους. Τα φάγανε έτσι. Μιλάμε για μετά την ανταλλαγή των πληθυσμών. Μετά την ανταλλαγή. Αφού έφυγαν αυτοί, μετά πήγαν οι Γάλλοι και τα αγόρασαν. Και είπαν ότι έτσι και είπαν αυτά τα χρήματα ήταν αυτονών και μετά. Τέλος πάντων. Μετά ήρθε το πάλος μας. Στον τιμής και του λέει ο νομάρχης, όπως ήρθες, σηκώ φύγε το λέει. Φύγε το λέει. Όχι, θα πω, όχι το λέει σήκω, όπως είναι σήκω φύγε, αυτούς εμείς γυναικόπαιδα είναι. Οι δίκες και παιδιά, την ώρα που θέλουμε εμείς μπορούμε να τους καθαρίσουμε. Ναι. Όχι να πας εσύ να τους καθαρίσεις και να τους κάνεις. Εγώ την ώρα που θέλω νομάρχης είμαι, που παίρνω το στρατό και τους καθαρίζω. Και όπως ήρθε σήκω και φύγε. Και σηκώθηκαν και έφυγαν. Σηκώθηκε και έφυγε και γλίτωσαν αυτοί. Τα άλλα τα χωριά εκεί, τα άλλα από εκεί μερικά, εκείνους όλους οι οποίοι τους έσταξε το πάσμα. Και σε ένα χωριό ήταν από εκεί μέσα ήταν σε ένα χωριό, 4-5 μαστόροι και φτιάχναν ένα τσάμι, ένα μεγάλο τσάμι, φτιάχναν σε μια κομμόπολη μέσα. Μεγάλο, σε μια κομμόπολη μέσα και ήταν τεχνίτες που λέει, εκεί μας ήταν πολύ τέχνη. Και φτιάχναν την τσάμι. Και λίγο έλειψε, θα κάνουν την τσάμι, θα το κάνουν κουβούκλι από πάνω.
και πέρασε το πάλος μάτς και τον είπαν αυτοί και οι 4 μαστόροι 5 που μιλάμε εκεί κοντά είναι Έλληνες, τράβηξαν και τους 5 τους έριξαν κάτω και τους σκότωσαν. Ενώ χτίζαν το τζαμί. Ενώ χτίζαν το τζαμί. Τούρκος δεν μπορούσε να το δεν κανένας δεν έπαιρνε. Κανένας φοβόταν οι Τούρκοι. Έλεγε ο Τούρκος άμα θα τον Έλληνα, άμα θα τον υποστηρίξεις και εσύ με εκείνο θα πας. Κάνε θα το φύγει και αυτό. Παλιότερα πριν αρχίσουν αυτές οι βιοπραγίες όμως δεν είχαν προβλήματα. Δεν είχαν, ήταν σαν αδέρφια. Σαν αδέρφια. Μου είχε μια ιστορία. Εκεί κοντά Τούρκος και Έλληνας εκεί κοντά δίπλη γειτονιά ήταν και ήταν σαν αδέρφια, σαν αυτά ήταν. Και ήρθαν δεύτερη φορά. Θα πάρω ήρθαν μια φορά από την εξορία και ήρθαν πάλι τώρα με λίστα από 1-2 χρόνια πάλι τους πατρί μου πάνε να τους στείλουν εξορία. Να τους στείλουν εξορία. Και εκεί κοντά ήταν ένας, ο Τούρκος δίπλα που είχε το γείτονα, το λέει, ήταν τεχνίτης αυτός, έφτιαχνε σέλες με ασύνη. Και το λέει ο Τούρκος, αν μου φτιάξεις μία σέλα με ασύνη, εγώ θα σε κρύψω και δεν θα πας εξορία. Δεν θα πας εξορία. Και αυτός λέει, θέλει το ασύνη. Θέλει το ασύνη, λέει, και εγώ λέει θα το φτιάξω. Πάει ο Τούρκος, αγοράζει το ασύνη. Αγοράζει το ασύνη, το φτιάχνει μία σέλα από ασύνη για καλό του, και στο τέλος πάει το σκοτώνει και το πετάει μέσα στο τσιγάρι. Και το σκότωσε και τον έπαιρνε στο τσιγάρι. Αφού πέρασε κάπως ο καιρός και λίγο εισάξαν τα πράγματα, λίγο έγινε λέει μόνο ψυχία, η γυναίκα αυτού πήγε να το ζητήσει, ήξερε ο Τούρκος του τάδε του Τούρκου, είναι το σπίτι, εκεί ο Τούρκος τον έκρυψε, εκεί είναι. Τον ανοίξει το σπίτι και του λέγανε να κάνει τη σέλα. Ναι, πάει η γυναίκα και του λέει, πάει η γυναίκα του και το λέει τον Τούρκο ότι έτσι και έτσι και έτσι, τον άντρα, τι που είναι τώρα, πρέπει να σου λέει εδώ καθόλου δεν ήρθε. Πώς δεν ήρθε λέει, μα εσύ τον είπες ότι έτσι και έτσι, όχι, τον είπα αλλά δεν ήρθε. Πήγε στην εξορία και χάθηκε. Βέβαια, αν εδώ εσύ τον είχες τον άντρα, ξέρω ότι εσύ τον είχες, τον τάξεις, εγώ λέει τον άντρα σου δεν ήρθε. Είπα αφού είπε η γυναίκα της ταξιτήτα δεν ήταν, ο Τούρκος αγρίψε, σηκώθηκε να φύγει. Εκεί που έφευγε λέει και πήγαινε στον δρόμο, χτύπησε ένα τζάμι από απέναντι. Γύρισε αυτή και κοίταξε λέει, κοίταξε από το τζάμι μια γυναίκα και λέει έγραψε κρυφά. Ήταν μια Αρμένισσα. Αυτή είναι όλη τη σκηνή που το σκότωσε και τον έριξε στο τυχάρι. Και τι λέει, πήγε αυτή, πήγε κρυφά αυτή και ξέρει που η μάνα σου λέει και στο τυχάρι μέσα. Και πάει αυτή, πάει στον πρόεδρο τους, πάει στον αρμόδιο τους και τους λέει έτσι και έτσι και τους δώσαν αυτά και πλήρωσε και πήγε έβγαλε τον άντρα της από μέσα από το πηγάδι σου και πήγε τον έγραψε. Παίρνει από το σύντος. Τέλος πάντων, αφήσαμε τώρα να πάει στο Και γιατί το έκανε αυτό για να μην πληρώσει τον άνθρωπο. Όχι, δεν τον πλήρωνε. Γιατί άμα τον καταλάβαιναν οι Τούρκοι ότι έφτιαχνε και αυτό το αυτό, τους σκότωναν τον Τούρκο. Δεν θα φτιάξει το... Με τον Έλληνα δεν έχει σχέση. Τίποτα. Έγιναν λέει, ξέρεις τι έγιναν. Ξέρεις τι έγιναν. Τους είχαν βάλει στα φυτίλια και πήγανε λέει, πετάχτησαν λέει να παίρνουν και στρατιώτες από μας. Τα παιδιά, τα νέα παιδιά τους έπαιρναν στρατιώτες. Από το δικό μας το χωριό πήγαν κάπου στα παιδιά που πήγαν οι στρατιώτες. Πήγαν στον τουρκικό στρατό. Είχε διαταεί ότι από τώρα και οι Έλληνες θα πάνε στρατιώτες στην Τουρκία. Πήγανε λέει κάμωσα παιδιά, 4 παιδιά που ήταν μέσα βαθιά στην Τουρκία και ο στρατιώτες ήταν, τους έδωσαν άδεια και ήρθαν και στο χωριό τους. Έδωσαν τον πατέρα τους και τη μάνα τους. Κάθε 10-15 μέρες εκεί, τα παιδιά γινούσαν αυτά, τώρα θα φύγουν. Θα φύγουν, τους δώσανε το χατσιλίκι, τους το δώσανε τα αυτά τους, τους ντύσανε και καλά αυτά, τα ρούχα και τα αυτά, και τώρα τα 4 παιδιά ξεκίνησαν. Να ξαναγυρίσουν πίσω. Να πάνε στο στρατό, να πάνε στη μονάδα τους. Στον δρόμο πάνε 5-6 Τούρκοι, τους σκοτώνουν αυτά τα 4 παιδιά, παίρνουν τα ρούχα τους, παίρνουν και ότι χατσιλίκι είχαν πάνω στο αυτό
και τα σκότωσαν και τα πέταξαν εκεί κοντά. Μετά 5-10 μέρες λέει δεν πέρασε, πήγαν εκεί, πήγαιναν στο παζάρι εκεί στο Κιμής, γινόταν παζάρι. Γινόταν παζάρι, πήγαιναν εκεί στο παζάρι. Από όπως το χλούμα του κυβάνι, τόσο απέναντι ήταν. Αλλά κάπως ήταν εκεί, μες στον κάπου ήταν. Πάνε στο παζάρι οι γυναίκες αυτές που είχαν τα παιδιά. Και λέει μια γυναίκα την άλλη, εκεί το υποκάλυψε που φοράει αυτός ο τούκος λέει, το δικό σου το υποκάλυψε δεν ήταν, εσύ δεν το πέραξες αυτό και δεν το έπαθες. Ναι, λέει, το δικό μου ήταν. Κοιτάζω πάλι καλά, θέλω να βεβαιωθώ, πράγματι η γυναίκα αυτή το υποκάλυψε το δικό της. Πάνε πια τον τούκο. Τον τούκο και το λέει, από πού πήρες αυτό το υποκάλυψε. Τι σας ενδιαφέρει από πού. Το υποκάλυψε από πού το πήρες αυτό, τι έγιναν τα παιδιά μας, τι τα κάνουν τα παιδιά μας. Τίποτα, εγώ το βρήκα το υποκάλυψε αυτό. Πάνε στην αστυνομία. Πάνε στην αστυνομία και λένε τον αστυνόμο έτσι και έτσι και έτσι και έτσι. Τα παιδιά μας ήταν στο στρατό και ήρθαν και τα οποία τους σκότωσαν αυτοί. Τους μάζεψαν. Και τους φέραν στην αστυνομία. Και του λέει ο αστυνόμος, αν είναι το υποκάλυψο, λέει του τάδικα. Γιατί λέει τους σκοτώσατε, εσείς λέει μας είπατε κρυφά, φανερά, όποιον Ρωμιό βγείτε σκοτώστε, εσείς δεν μας το είπατε. Έτσι είπε, ακούτε τι λέτε. Έτσι, εσείς λέει δεν μας δείτε στα κρυφά, στα φανερά, όποιον Ρωμιό βρείτε σκοτώστε και να τους ξολοθρέψουμε. Μόνο έτσι θα τους ξολοθρέψουμε, πολλοί είναι αυτοί. Εσείς δεν μας το είπατε αυτό λέει. Και επειδή τους σκοτώσαμε, τι θέλετε να κάνουμε. Και πήραμε το υποκάλυψο και το φόρεσαν. Μόλις άκουσαν οι γυναίκες αυτά, σηκώθηκαν και φύγανε χωρίς να πούνε τη μουριά. Το τρώγουν κι αυτές. Τη μουριά και κατάλαβα. Από εκεί και ύστερα η μάνα μου αγλέψαν τα πράγματα. Αγλέψαν τα πράγματα, λέει, πήραν ύστερα λέει τον πατέρα της, τον πήραν λέει και θα πάνε στην εξορία. Θα τον πάνε στην εξορία. Ναι, και προτού λέει να πάρουν και αυτούς λέει, που ήρθαν και μετά πάνε εξορία, αυτός ο δικηγόρος, το παιδί, νέο παιδί, τον έπιασε βράσα, η ευλογία. Ναι. Και από την ευλογία στραγώθηκαν τα μάτια του. Στραγώθηκαν τα μάτια του και τον έλεγαν ο Κόρνελης. Ο Κόρνελης ο δικηγόρος. Έγινε διάσημος δικηγόρος. Αυτό βέβαια, διάσημο. Δύο τουρκαλάδες τον κουβαλούσαν. Και αυτός πήγαινε στα δικαστήρια και το φοβόνταν όλοι. Και τυφλός ήταν. Αλλά ήταν τετραπέρα του. Λοιπόν, αφήνουμε τώρα πάμε στα άλλο. Ήρθαν λέει μια φορά λέει, στη νύχτα λέει, 3.000 στρατός, λέει 4 πώς ήταν και περικυκλώσαν το χωριό μας όλο να μας κάψουν τα σπίτια και να μας σκοτώσουν. Να μας κάψουν τα σπίτια και να μας σκοτώσουν. Από το παγλιτώσαμε ήρθαν αυτοί οι χαντιακοί, τι ήταν. Ήταν τσέτες. Ναι, όχι, στρατός κάθε αυτός στρατός. Μόλις κοιτάξαν όλοι το, σηκωθήκαμε το πρωί και κοιτάξαν όλο το χωριό μας. Μίλησαν, μπήκε στρατιώτη, τι είναι, τι θα γίνει. Κάτι θα γίνει. Και μας λένε όλοι να μαζευτούν στην πλατεία. Το χωριό όλοι. Μέσα στα σπίτια δεν άμεινε κανένας. Όποιος θα βγει θα το σκοτώσουν. Καταλάβαμε ότι δεν πάει καλά και δύο παιδιά μικρά, ο πατέρας μου και ένας άλλος, σηκώθηκαν κρυφά και φύγαν και πήγαν στο Κιμής, πήγαν στο Νομάχι. Και το λένε έτσι και έτσι και έτσι και έτσι και έτσι και έτσι ήρθανε να κάψουν το ΜΕΤΕΠ και να σκοτώσουν και τα γυναίκια. Κύριος δεν ήξερε. Δεν χαβαλή δεν είχε. Αυτός ήταν ο Αμερικανός, ήταν Αμερικανός πρόξενος εκεί μέσα. Αμερικανός πρόξενος ήταν. Πάει στον Αμερικανό και το λέει έτσι και έτσι και έτσι και έτσι. Ο Αμερικανός φοράει μια χλένη λέει απάνω του και έναν αυτό και είχε ένα αυτοκίνητο. Ένα αυτοκίνητο εκεί. Και παίρνει το αυτοκίνητο Αμερικανός για να έρθει γρήγορα για να μην κάνουν αυτή τη ζημιά. Και όταν ήμασταν όλοι με μασιά του όντρο, πόσοι χιλιάδες ήμασταν, μας συνδέμασαν κοντά και ακούμε από μακριά μια βοή, έρχεται, τι πράγμα είναι αυτό, τι είναι αυτό. Πρώτη φορά δεν είδαμε αυτοκίνητο. Πρώτη φορά δεν είδαμε αυτοκίνητο. Κοιτάζω τόσο έρχεται η βοή, έρχεται κοντά, έρχεται σε εμάς, έρχεται σε εμάς. Όταν ήρθε, κοιτάζουμε ένα αυτοκίνητο και κατέβηκε ένας από φωτιά πάνω, λέει,
με ένα μουσιαπά πάνω, με ένα αυτό λέει, και το λέει τον Τούρκο, τον αρχηγό των Τούρκων, πάει το στρατό σου και δρόμο. Φύγετε, όχι λέει, δεν φεύγω. Πάει το στρατό σου λέει και φύγετε. Δεν φεύγουμε, λέει ο Τούρκος. Ο Τούρκος λέει δεν φεύγω. Αυτός λέει μόλις έβγαλε τα αυτοκίνητα από κάτω τα παράσημα του και τα αυτά του, αμέσως λέει σφύριξε. Πω. Μυρμήκια οι Τούρκοι κατέβαιναν, μυρμήκια. Και σηκωθήκαν και φύγαν και γλιτώσαν. Και από εκείνο γλιτώσαν. Ασταγιάς ψυχή. Ναι, αυτό λέει, από εκείνο γλιτώσαμε και γλιτώσαμε και από αυτό το αυτό. Τώρα λέει, ήρθε να πάρουν τον πατέρα μου να πάει σε εξορία. Πόσο χρόνο? Λέει ήταν 50 χρονών, ήταν 50 χρονών και παραπάνω πάει στον Άιτα, παραπάνω χρόνο. Τότε, Ο παππούς ο πατέρα. ναι, της μάνας μου ο πατέρας, ναι, λέει αυτός ο κορνετήμς το λέει, εγώ δεν θα σε στείλω σε εξορία. Αλλά εξορία λέει δεν θα σε στείλω, δεν θα πας εξορία, εγώ θα σε γλιτώσω από την εξορία. Αλλά το λέει, θα κάνεις μαζί μου συνεταιρικά καπνά. Εγώ θα βάλω το κεφάλαιο, και εσύ θα τα δουλεύεις με να πάρεις τους εργάτες, θα τους κάνει και εγώ θα το κεφάλαιο και εσύ τη δουλειά. Και εγώ θα βάλω τα χρήματα. Λέει η μάνα μου, δεν τον είσαι εξορία. Αυτός ήταν φοβερός. Διάλογος. Οι άλλοι ναι, οι άλλοι όχι. Πήγε πρώτα εξορία. Η εξορία πήγε εξορία, όχι ναι, δεν πήγε στην τρίτη εξορία, τον φύγανε και αυτόν, τον πήραν και αυτόν, αλλά δεν γλιτώνε κανένας. Όποιον να είχε να πήγαινε σε εξορία. Το τρίτο πήγε. Τον πήρε αυτός λέει και πήγε, έκανε... Τον γλίτωσε όμως την πρώτη φορά. Πρώτη φορά το γλίτωσε, τη δεύτερη φορά τα το γλίτωσε. Πήγε, έκανε 100 στρέμματα καπνά. 100 στρέμματα καπνά λέει μάνα. Εκείνο τον χρόνο λέει έγιναν κάτι καπνά. Εργάτες, πόσους εργάτες. Και γίνεται λέει μια πείνα σαν το 41. Εδώ πώς έγινε. Ένα τελεκές κρυθάρι, ένα τελεκέ κρυθάρι, μια χρυσή λίρα λέει. Μια χρυσή λίρα. Και αυτός είχε τόσους εργάτες, θα τους τάιζε. Και πήγαινε κάθε μέρα αυτός το πρωί σηκωνόταν και πήγαινε άλεθε και έφρυνε και άλλοι ζήμωναν και αυτοί και αυτός συνέχεια κουβαλούσε για τους εργάτες να τους ταΐσει. Και τα καπνά λέει η μάνα μου πήγαν, χάθηκαν. Όλοι δεν πήγαιναν. Αυτοί και μετά κοίταξα δεν γίνεται τίποτα, έρθει με παρεκάλεσε ο πατέρας μου και λέει πάνε να κάνεις κουμάντο να τους κάνει αυτά και πηγαίναμε. Και μέχρι από τη νύχτα πήγαιναμε και μέχρι το πρωί μαζεύαμε εκείνα που ξεράθηκαν και τα βάζαμε μέσα σε τσουβάλια. Και εκείνα όλα τα κόβανε στα χαπάνια και ερχόταν από τα βάθη τα αυτά και τα παίρνα. Τα πουλούσα. Χρήμα πολύ, αλλά όλο λέει έφευγε γιατί ήταν ακρίβεια. Μεγάλη ακρίβεια ήταν. Μέχρι να βρήκαν τα σιτάρια και πρώτα βρήκαν τα κρυθάρια και μετά, αλλά μετά άχρηστα ήταν λέει. Εμείς αυτός τα περισσότερα χρήματα τα κάναμε. Τέλος πάντων. Εκεί πότε, πόσο χρόνο ήρθαν οι δικές σας εδώ, οι γονείς σας? Ας ήταν δηλαδή, τότε τι ήταν, η μάνα μου εδώ πόσο χρόνο ήρθε, εσύ είστε 20 χρόνια, 22 χρόνια. Τα πάντα τα ήξερα. Τα πάντα τα ήξερε. Το 1902 γεννήθηκε, η ανταλλαγή έγινε το 2024 αυτή. Τότε ήρθανε, το 22 ήρθανε. Ναι, το 2024 ήρθανε. Κατευθείαν από εκεί εδώ ήρθανε πάντα. Κατευθείαν ήρθαν από εκεί. Από εκεί κατευθείαν, όχι, πήγανε στην Σαμσούντα, πήγαν στην Τραπεζούντα. Πήγαν εκεί στην Τραπεζούντα, λέω, τα μας πήγανε να τους βάλουν στα πλοία. Να τους βάλουν στα πλοία. Αυτή από τη θάλασσα ήταν πολύ μακριά αυτά και στο τέλος λέει, γλίτωσε λέει μόνο την εξορία δηλαδή. Την εξορία μόνο γλίτωσε λέει, μόνο γλίτωσε λέει την εξορία. Και στο τέλος λέω τι, τα χρήματα λέω, όλα τα πήρε εκείνος ο Κορνέτης, ο δικηγόρος, γιατί εκείνος έβαλε το κεφάλι. Πούλησαν τα καπνά, τα πούλησαν ακριβά λέει τα καπνά. Πολλά χρήματα, αλλά όλα τα πολλά ήταν έξοδα. Και τον έλεγαν ύστερα Κορνέτη, το όνομα του. Το όνομα του πάντου είπε, το ξέχασα. Λοιπόν,
Η αντάρτη λέει που ήταν στο χωριό μας, αυτή η αντάρτη που ήταν στο χωριό μας, το πρώτο χάρι λέει που το είχε ένας Τούρκος, πήγανε μια βραδιά του, το γράψαν τη μάνα, σκοτώσαν τον Τούρκο, πήγαν τα μέσα τα άλογα, πήγαν τα αυτά, πήγαν τα αυτά, το διάλυσαν. Το διάλυσανε, έμεινε του πατέρα. Έμαθαν ότι ο πατέρας μου το είχε αυτό. Ναι. Έμαθε ο πατέρας μου το είχε, κατέβηκαν να το διαλύσουν γι' αυτό, επειδή ήταν αυτού του Τούρκου του Κόρνακη. Κατέβηκαν και όταν είδαν τον πατέρα μου, του λέει, βρε Παύλε, φύγετε λέει, να μην σας χωρίσω. Φύγετε λέει και μην έχετε καταφύγετε το αόνι, το κάνατε λέει αυτό, φύγετε, εγώ δεν θα πω τίποτα. Και σηκώθηκαν, φύγανε και ήταν στο βουνό αυτή και του φοβόταν τους κούσμας. Τέλος πάντων από εκεί έγινε ό,τι έγινε και μετά και εκείνο που το διαλύσανε και εκείνο τα τάρκια του καρτίξαν, το διαλύσανε, έγινε ανακατευθήκαν. Και τον πιάνουν και τον πατέρα μου και τον πάνε άιτε εξορία. Πήγε τότε και άλλο δεν γύρισε. Πήγε τότε και δεν γύρισε. Και πήγε, ναι, και τους πήγανε σε μια πολιτεία ήταν. Εάν δεν ήταν εκείνη η πολιτεία, λέει, άσε όλοι τους που πέθανε. Δηλαδή, αν πήγανε 3.000, ζήτημα να ήρθαν 200-300. Οι άλλοι όλοι πέθανε. Εάν εκείνη η πολιτεία, λέει, δεν γεγόταν εμείς όλοι από την πείνα θα πεθαίναμε. Λέγανε αυτοί που γύρισαν. Γιατί εκείνη η πολιτεία λέει μια βραδιά ποιος την έδωσε φωτιά και παίρνουν εκεί τα μαγαζιά και εκεί τα σπίτια και καίγεται εκείνη η μισή πολιτεία κάηκε. Έγινε στάρτη το πρωί. Η μισή πολιτεία ό,τι τίποτα κάηκε. Και σηκωθήκαν ύστερα και άρχισαν να δουλεύουν. Αυτοί οι εργάτες άρχισαν να χτίζουν την πολιτεία και δουλεύαν όλοι. Όλοι δουλεύαμε και μας πληρώνουν. Τι μας πληρώναν, το φαΐ, το ψωμί να βάζαμε να ζήσουμε αυτό. Και έτσι δεν ζήσαμε δηλαδή, ούτε ένας θα ερχόμασταν πίσω. Ούτε ένας θα ερχόμασταν πίσω. Και ο Ακτινής ο πατέρας πήγαινε σε σε ένα καφενείο τουρκικό. Ποιας? Ο πατέρας της μάνας. Μάλιστα. Εκεί μέσα στο αυτό που τους είχαν εξορία, γυρνούσαν, αλλά αυτόν τύπο, πού θα αρχίσει, πού θα κάτσει. Και πήγαινε σε ένα καφενείο και μάζευε τις γόπες από κάτω. Μάζευε τις γόπες κάτω, μάζευε τις γόπες και έφτιαχνε τσιγάρο και το λέει ο Τούρκος, τι κάνεις το λέει, τι κάνεις το λέει. Έτσι το λέει. Δεν ξέρεις εγώ από πού βαστάει η σκούφια μου και τι ήμουν εγώ και πώς κατήγησα. Και κάθεται και λέει τον Τούρκο όλη την ιστορία. Τι κάνουν να έφτιαχνε, πώς έφτιαχνε και πώς έγινε. Και τον έλεγε ο Τούρκος, κάθε πρωί θα έρχεσαι εδώ και θα σου δίνω εγώ ένα πακέτο τσιγάρα. Κάθε πρωί. Κάθε πρωί θα έρχεσαι να σου δίνω εγώ ένα πακέτο τσιγάρα και να μην μας δείξεις. Άλυσα. Είναι καλός άνθρωπος. Και πήγαινε ο πατέρας μου κάθε πρωί, του έδινε ένα πακέτο τσιγάρα και κάπνισε η δίκη του Σάββατο. Και ύστερα μετά πέθανε εκεί, πέθανε. Όπως πέθανε εκεί. Πέθανε στην εξορία λέει και φέρανε μόνο το υποκάλυψο του. Αυτοί που ζήσανε φέρανε το υποκάλυψο του και η μάνα μου του είχε πόσα χρόνια εκεί το υποκάλυψο. Ρε μάνα αυτό λέει του πατέρα. Ρε εκείνο λέω είναι από 500 αρμπάνια έχει λιγότερα. 500 παλώματα έχει. Και τούτης λέει αυτό φορέσε λέει και πήγε στην εξορία. Αυτό φόρεσε και πήγε στην εξορία και δεν γύρισε πάλι. Και 3.000-4.000 πόσο πήγανε, ζήτημα να ήρθαν 200-300, όλοι χαθήκαν. Και έτσι χαθήκαν όλοι. Όλοι χαθήκαν έτσι. Από 4 εκατομμύρια Έλληνες, από 1,5 εκατομμύριο ήρθαν στην Ελλάδα. Οι άλλοι όλοι έτσι χαθήκαν. Και τότε χτυπούσαν, σπάζαν, καούδο, σκότωναν και σκότωναν. Κάναν πολλά εγκλήματα, ναι. Είδαμε και οι δικοί σας με το πλοίο ήρθανε. Με το πλοίο ήρθαν. Από εκεί, μόνο η μαμά ήρθε, έτσι. Από εκεί η μάνα μου αυτή είναι, όσοι ζήσανε, ναι, το τέλος τι έγινε, να δεις τι έγινε στο τέλος. Στο τέλος τους λένε, κοίτα, εάν δεν κατεβάσετε αυτούς τους αντάρτες και τους παραδώσετε, όλους θα σας χάσουν. Ότι δεν θα τους αφήνουν να φύγουν. Ναι. Όχι, όλους θα περάσουν από το μαχαίρι. Εάν δεν κατεβάσετε τους αντάρτες και φέρετε και τους παραδώσετε και θα περάσουν από δικαστήριο. Αν είναι άλογοι,
θα τους δικάσουμε. Και αν είναι αθώοι, θα τους αφήσουμε να πάει στην Ελλάδα. Σειρά. Ήταν. Θα τους αφήνουμε. Αυτοί όμως ήταν έξι. Σηκωνόταν από εκεί, από το βουνό το δικό τους, στα βουνά που ήταν, και σηκωνόταν και πήγαιναν από εδώ στην Εκατερίνη, πιο μακριά. Και πήγαιναν εκεί τουρκικά χωριά, σπάζαν, ρημάζαν, κλέβαν, φορτωνόταν και ερχόταν. Ερχόταν με χρυσά, με λίρες, με πετόλινα, με αυτά, γυναίκες και τα πάντα. Και κανένας δεν υποψιάζει του διαβάκες. Κανένας δεν λέει ότι από εδώ σηκώνονται αυτοί και πάνε κάνουν εκεί τα εγκλήματα. Και νόμιζαν ότι εκεί είναι κάποιοι. Ναι, από εκεί είναι. Εκεί λέγανε από εκεί οι Τούρκοι είναι. Ήταν και οι Τούρκοι στα βουνά. Ήταν και οι Τούρκοι στα βουνά, ήταν και οι Τούρκοι στα βουνά. Και από εκεί είναι. Και πηγαίναν έτσι μακριά και φτιάχναν τα εγκλήματα. Πάχαλο γινότανε. Ναι, και λέγανε αυτοί εδώ που ήταν ένας από το μέσα από το χωριό μας ήταν αυτός, ήρθε και αυτός. Και έλεγε, ας έλεγε τις ιστορίες που πηγαίνανε και φτιάχνανε εκεί στα τουρκικά χωριά. Τι πιάνανε. Ήταν και αυτός μαζί. Βέβαια, ήταν αυτοί οι συγγενείς μας από εδώ, πολλοί ήταν από εδώ, από το Βερόνια, 3-4 ήταν. Από εδώ ήταν από τη Ραβίλα, ήταν κι άλλος, αυτό το χωριό μας ήταν κι άλλος. Αυτοί, ας λένε τι πήγαιναν. Αυτός πέθανε. Όχι, πέθανε, όλοι πέθανε. Και όλοι πέθανε, από πότε πέθανε. Ας σου λέγανε αυτές τις ιστορίες που φτιάχνανε και σηκωνόταν οι τρίχες. Και δικοί μας δεν ήταν αυτοί. Αλλά αυτοί που βγήκαν στο βουνό γλίτωσαν τους δικούς μας. Τι κάνανε μετά. Τους λένε, θα θέλετε να τους παραδώσετε. Εάν δεν τους παραδώσετε, ένας δεν θα πάει στην Ελλάδα. Ναι, τι κάνανε από εκεί πέρα. Τους στέλνουν είδηση. Στέλνουν είδηση και τους λένε έτσι και έτσι και έτσι. Εμείς δεν παραδόμαστε. Και θα σκοτώσουν εμάς τις γυναίκες και τις αμαρτυρίες στους πόλους να τις φτάδωσαν. Και τι κάνουν. Παπάδες. Η δημογεροντία αυτή του χωριού μας έρεται σε ένα σπίτι. Ναι. Και λένε, κοιτάξτε, αυτοί τώρα θα κατέβουν από το βουνό και θα έρθουν να πάρουν αυτά και θα σηκωθούν να φύγουν. Τώρα πού θα πάνε τότε. Εμείς πρέπει να τους πιάσουμε. Και πώς θα τους πιάσουμε. Σε ποιο σπίτι θα πάνε να κάνουν τώρα αυτά. Κατέβηκαν από το βουνό και ήταν σε ένα σπίτι μέσα. Μάλιστα. Και θα πάρουν απόφαση πού θα φύγουν και πού θα πάνε. Και θα φεύγαν από βουνά και θα βγουν στην Ελλάδα. Α, έτσι. Κοίτα να δεις. Και παίρνουν απόφαση. Και λένε, στο τάδε σπίτι μέσα είναι. Όποιος βγει πρώτος έξω, θα το σκοτώσουμε. Οι Έλληνες τον Βέβαια, πέφτει τη ζωή χιλιάδων ανθρώπων εδώ κοντά. Δεν είναι πέφτει που ξεγελάζει πράγματα. Αυτοί επειδή δεν καταλαβαίνανε. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτή τώρα λέει είναι μεσάνυχτα. Μεσάνυχτα και θα φύγουν εκεί τώρα. Εμείς είχαμε περικυκλωμένο το σπίτι. Αυτοί είχα πάρει δεν το πειράζει. Ο πρώτος λέει που έφυγε, έπεσε κάτω. Μόλις έπεσε κάτω, ο πρώτος αυτοί πάνε θα παραδοθούν. Καταλάβουν ότι όποιος θα βγει από εδώ μέσα θα σκοτωθεί και θα μας σκοτώσουν όλους. Αυτοί πήρανε τέτοια απόφαση. Και τους πήρανε και όταν τους παρέδωσανε στο κομμουνιστικό στην πολιτεία, τους βάλα στη φυλακή. Τους βάλαμε στη φυλακή και είπαν από εκεί γύρω. Δηλαδή ήταν τώρα στο νομό Τρικής. Και είχαν το νομό Τρικής στα χωριά, όλα εκεί τα χωριά, τους Τούρκους, ελάχιστοι. Εάν γνωρίζετε κανέναν από αυτούς που έκαναν αυτά τα αυτά. Και ήρθαν, κανέναν δεν γνώριζε. Από αυτούς κανέναν δεν ήταν που ήρθαν. Τα χωριά μας έκαναν αυτά. Άλλο κάνουν τους Έλληνες. Ναι, άλλοι τα κάνανε. Αυτοί δεν τα κάνανε. Αυτοί δεν ήταν, δεν γνωρίζουν κανένα, αυτοί δεν ήταν. Και έτσι τους αφήσανε και μπήκανε στα πλοία και ήρθαν εδώ στο αυτό. Αλήθεια. Ναι, και μετά έγινε το αυτό. Και δούλεψαν πολύ. Και ύστερα έγινε το άλλο και το ξεχάσαμε. Ποιο. Το άλλο ξέρεις τι κάνανε. Οι κρεμάλες, άρχισαν τις κρεμάλες. Τι κάνανε. Μέσα στο χωριό. Ναι, κοίτα τι κάνανε.